ατύχημα. Εγώ δεν γνώριζα τίποτα από αυτό που είχε γίνει. Ανέβηκα κατευθείαν στη μία στην Αθήνα για να ενημερωθώ και να δω τι ακριβώς συνέβη στον άντρα μου. Και μάλιστα ποτέ μου δεν πίστεψα και ούτε ακόμα μετά από τόσα χρόνια το πιστεύω ότι ήταν κάτι το τελειωτικό θάνατος. Ετοίμασα μια βαλίτσα με πιζάμες του Πέτρου, νομίζοντας ότι θα τον πάνε στο βουνά. Ανέβηκα στην Αθήνα, πήγα στην Ελευσίνα στη Μύρα, γινόταν ένας πανικός, ψάχναν όλοι για το ελικόπτερο και περιμέναμε να δούμε πού είναι το ελικόπτερο, πού είναι οι άνθρωποι μας, τι είναι. Δεν ήξερε να μας πει απολύτως κανένας τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, περίμενα και ημέρα βράδυ, επί μία εβδομάδα. Εγώ δεν έπαψα ποτέ μου να χάνω τις ελπίδες μου, ίσως γι' αυτό ήθελα να πιστεύω και αυτό με κράτησε και τότε και στη ζωή. Τα παιδιά ήταν πολύ μωρά, η κόρη μου Γιάννα ήταν 3 χρόνων, ο γιος μου Γιάννης ήταν 15 μηνών, ένας μήνας είχε περάσει μόνο που τον είχαμε βαφτίσει. Εγώ ήμουν στην ηλικία των 24 χρόνων τότε, επάνω στο ξεκίνημα της ζωής μας, επάνω στο απόλυτο, μπορώ να πω, της ευτυχίας, της οικογένειας, της καριέρας του άντρα. Δεν ήθελα να πιστέψω, άκουγα τόσα ατυχήματα από τόσους συναδέλφους, δεν ήθελα ποτέ να πιστέψω ότι θα βρισκόμουν ποτέ σε αυτή τη θέση, ούτε και μπορούσα να το φανταστώ, ούτε και δεν πάει και ακόμα και τώρα δεν μπορώ να βάλω την ψυχολογία μου ότι έχει γίνει αυτό το ατύχημα μετά από τόσα χρόνια και όσα χρόνια και να περάσουν. Είναι ίσως επειδή αγάπησα τόσο πολύ τον άντρα μου και πίστεψα ότι και θα πιστεύω πάντα ότι είναι πάντα δίπλα μου και θα είναι, και όχι μόνο σε μένα αλλά και στα παιδιά του. Έτσι συνέχισα να ζω από πέρα του ατυχήματος και μετά. Για 4 ολόκληρα χρόνια δεν είχε βρεθεί τίποτα και ανήμερα στα γενέθλια του γιού μου που έκλεινε τα 4 του χρόνια, 3 Μαρτίου του 1992, με ειδοποίησαν από την πολεμική αεροπορία ότι κάποιος ψαράς έπιασε στα αλήθεια του την άτρακτο του ελικοπτέρου. Έγινε η ανέλκυση, όπως σας είπα, έγινε η ταφή με όλες τις τιμές και τις δόξες που αξίζουν σε ένα αεροπόρο. Και από εκεί και μετά μπορούσα να πω στα παιδιά μου ότι ο πατέρας τους δεν είχε πάει στο εξωτερικό, όπως τους έλεγα, 4 ολόκληρα χρόνια και να φέρει καινούργιο ελικόπτερο ή όλα τα σενάρια που μπορούσαν να πλάσουν το μυαλό μου και τι να πει σε 2 βρέφη. Αλλά τα πήρα εκείνη την ημέρα στην αγκαλιά μου, έδωσε στο γιο μου το ξύφος του και στην κόρη μου το καπέλο του και τον περιμέναμε στο αεροδρόμιο της Καλαμάτας, όπου τον έφεραν οι συνάδελφοί του με τις τιμές και με τις δόξες που αξίζει σε ένα αεροπόρο. Είμαι υπερήφανη και το λέω αυτό με όλο τον πόνο και την αγάπη που τρέφω προς το πρόσωπο του, που έτρεφα μάλλον στο πρόσωπο του άντρα μου και τρέχω στη μνήμη του. Είμαι υπερήφανη που υπήρξα η γυναίκα του, που υπήρξα γυναίκα αεροπόρου. Μάνα κι αν έρθουν οι φίλοι μου κι αν έρθουν δικοί μας δικοί μας, να μην τους πεις κι απόθανα, να μην τους πεις, να μην τους πεις κι
βαρώ, να τους βαρώ καρδίσεις, βαρώ καρδίσεις. Στρώσε τους τα βλάνα γευτούν. Στρώσε τους τα βλάνα γευτούν. Στρώσε τους τα βλάνα γευτούν. Κλείνει να κοιμηθούνε, να κοιμηθούνε, και σαν ξυπνήσουν το πρωί, και σαν ξυπνήσουν το πρωί, και σαν ξυπνήσουν το πρωί, και σ' αποχαιρετούνε, σε χαιρετούνε. Πες τούτος πως επόθανα. Πες τούτος πως επόθανα.